Γεια σας. Μας ακούτε? Σας ακούμε, ναι. Μας ακούτε, παιδιά? Καθώς και άλλα πολλά podcast και βίντεο. Social media, Instagram, Facebook, YouTube και Spotify, πολλά στη ζωή. Αλλά εκτός από τα social media μπορείτε να μας βρείτε στο European School Radio. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Σας ευχόμαστε καλή συνέχεια. Και καλές γιορτές. Και καλή χρονιά. Ας συνεχίσουμε με το Τρίτο Γυμνάσιο Θεσσαλονίκης. Πάμε να δούμε το βίντεο τους. Να γνωρίσουμε. Καλημέρα σας. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα σας. Τι κάνετε, πώς αισθάνεστε για αυτή την εμπειρία? Πάρα πολύ όμορφα. Συνεργαστήκατε, μπορώ να δω, έχετε κάνει πάρα πολύ ωραία δουλειά. Μας άρεσε πάρα πολύ το βίντεο σας. Πείτε μας και λίγα λόγια γι' αυτό. Εννοείται. Εσύ είχαμε συμμετάσχει στο διαγωνισμό με την Ειρήνη και είχαμε φτιάξει ένα τραγούδι γι' αυτό και νομίζω ότι ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία που είχαμε συνιστεί και θα ήθελα να τζάζεις. Πριν 3 χρόνια είχα συμμετάσχει στο θεσμό του σχολικού ραδιοφώνου με θέμα το podcast τον αλκοολισμό. Ήταν μια ιδιαίτερη διαδικασία και σίγουρα θα ήθελα να συμμετάσχω σε κάτι παραπλήσιο. Και έχουμε ετοιμάσει ένα τραγούδι να σας πούμε. Συγχαρητήρια, παιδιά, πολύ ταλέντο. Είναι υπέροχα όλα μας είπατε. Και πάρα πολύ ωραίο και το podcast για τον αλκοολισμό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια και καλή χρονιά. Πάρα πολύ ωραία. Περνάμε τώρα στο Γυμνάσιο Βριά στην Αχαΐα.